Μια βραδιά γεμάτη μουσική από τον μεγάλο συνθέτη Μίμη Πλέσα. Υπόσχεται η χοροδία της Αγίας Κυριακής στην Αλεξανδρούπολη. Αύριο λοιπόν, Τετάρτη, 3 Ιουλίου, στις 9 και 4 στο κηποθέατρο της πόλης. Είσοδος θα είναι ελεύθερη και ο αέρας, φυσικά, όπως αντιλαμβάνεστε, θα γεμίσει από μουσικές και τραγούδια που έμειναν ανεξίτηλα χαραγμένα στην ιστορία της ελληνικής μουσικής αλλά και του αθάνατου ελληνικού κινηματογράφου. Μια βραδιά γεμάτη μουσικές επιτυχίες που έντυσαν αρμονικά μεγάλες επιτυχίες του ελληνικού κινηματογράφου της δεκαετίας του 60 και του 70, υπόσχεται η χοροδία της Εκκλησίας της Αγίας Κυριακής της Αλεξανδρούπολης. Πολλά και καλά τραγούδια γιατί από τον ελληνικό κινηματογράφο, γιατί με αφορμή το Μίμη Πλέσα, ακριβώς το κοινό της πόλης μας θα έχει την ευκαιρία να ακούσει πολλά και όμορφα τραγούδια του ελληνικού κινηματογράφου. Όπως επίσης και τραγούδια από έναν από τους πιο εμπορικούς δίσκους της ελληνικής δισκογραφίας που φέρει την υπογραφή επίσης του Μίμη Πλέσα και του Λευτέρη Παπαδόπουλου, «Τον δρόμο», όπου υπάρχουν βέβαια πάρα πολλά γνωστά τραγούδια, «Το άγαλμα», «Το ξημέρωσε Κυριακή», «Ξημερώνει Κυριακή» και άλλες πολλές γνωστές επιτυχίες. Η βραδιά είναι αφιερωμένη στις μεγάλες μουσικές επιτυχίες του Μίμη Πλέσα, ενός συνθέτη που συνέδεσε το όνομά του με χρυσές σελίδες στο χώρο της ελληνικής μουσικής και αθάνατες ταινίες του ελληνικού σινεμά. Για φέτος έχουμε ετοιμάσει ένα μουσικό αφιέρωμα στο συνθέτη Μίμη Πλέσα. Ένας συνθέτης που έχει συνδεθεί το όνομά του, αν όχι έχει ταυτιστεί, με τον παλιό καλό ελληνικό κινηματογράφο της δεκαετίας του 60 και του 70. Πολλά από τα τραγούδια που φέρουν την υπογραφή του έχουν δημιουργηθεί με αφορμή αυτές τις ταινίες, έχουν κατακτήσει ιδιαίτερη θέση στις καρδιές του ελληνικού κοινού και βέβαια έχουν αποκτήσει μια ιδιαίτερη και σπάνια διαχρονικότητα, αφού ακόμα και μέχρι τις μέρες μας ακούγονται το ίδιο ευχάριστα με τη στιγμή που πρωτοδημιουργήθηκαν. Το ραντεβού δίνεται Τετάρτη 3 Ιουλίου σε 9 και 4 το βράδυ. Είσοδος θα είναι ελεύθερη, ώστε κάθε νοσταλγός παλιάς ελληνικής μουσικής και του κινηματογράφου να την απολαύσει ανεπιφύλακτα. Στην καλοκαιρινή μας συνευλία συνήθως έχουμε έτσι ένα πιο ευχάριστο τόνο και τα τραγούδια του δένουν νομίζω πάρα πολύ καλά με μια διάθεση που είχε ο κόσμος να περάσει ιδιαίτερα όμορφα αυτές τις ημέρες μας και βέβαια ήταν και ένα κίνητρο για τη χοροδία μας, γιατί σε αυτά τα χρόνια δεν είχαμε ασχοληθεί τόσο πολύ με τραγούδια του ελληνικού κινηματογράφου. Επομένως ο Μίμης Πλέσας μας έδωσε ένα κίνητρο, μια αφορμή για να ασχοληθούμε και να παρουσιάσουμε αυτά τα τραγούδια.